Βρισκόμαστε μπροστά στο Λαγογραφικό Μουσείο Σαρακατσάνου. Ιδρύθηκε το 1979-1984. Τιμήθηκε με το πρώτο χρυσό μετάλλιο. Το 1987 πήρε το δεύτερο βραβείο, πανευρωπαϊκό βραβείο, μεγάλη τιμή για το μουσείο, αξίζει τον κόπο να το επισκεφτείτε. Βρισκόμαστε στην είσοδο του Λαγογραφικού Μουσείου Σαρακατσάνου. Εδώ δεν είναι πολλά πράγματα, απλώς ότι στο μουσείο αυτά τα οποία μπορεί να δει κανείς είναι γύρω από τη ζωή του Σαρακατσάνου, γύρω από πολλά έθη και έθιμα που έχουν, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχουν καταγεγραμμένα πουθενά, δεν υπήρχε γραφή. Δυστυχώς για το Λαγογραφικό Μουσείο αυτό στερείται. Εδώ απλώς θα αναφέρω ένα επιπλέον. Εδώ βλέπετε τον ιδρυτή του Λαγογραφικού Μουσείου, τον Βασίλη τον Τζαούση. Είχαμε συνεργαστεί πάρα πολλά χρόνια, ένας ακούραστος άνθρωπος που άφησε παρακαταθήκη για τους Σαρακατσάνους σε αυτό το Λαγογραφικό Μουσείο. Εν συνεχεία εδώ θα ήταν καλό να αναφέρουμε, γιατί σε αυτές εδώ τις φωτογραφίες που βλέπουμε είναι μια βράβευση που έγινε στο Λαγογραφικό Μουσείο Σερών όταν συμμετείχε σε έναν πανευρωπαϊκό διαγωνισμό. Μία είναι η φωτογραφία, δείχνει την παράδοση του βραβείου που πήραμε στο Ντοράν της Αγγλίας το 1987 που είπαμε. Ας δούμε σιγά σιγά την κύρια αίθουσα, τον κάτω όροφο όπως λέμε, γιατί υπάρχουν τρεις όροφοι συνολικά στο μουσείο. Κάτω θα δούμε κυρίως από την ζωή των Σαρακατσάνων, θα τα πούμε σιγά τα πράγματα και να δούμε ποιοι είναι και οι Σαρακατσάνοι. Εμείς βέβαια οι Σαρακατσάνοι ξέρουμε ποιοι είμαστε, δεν χρειάζεται πολλά, αλλά και τους υπολείπους που τα μπερδεύουν πολλές φορές να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Οι Σαρακατσάνοι είναι ένας ελληνικός πληθυσμός, απλώς έχει κάποια χαρακτηριστικά έθιμα και κάποιο τρόπο ζωής. Κυρίως ήταν νομάδες κτηνοτρόφοι και για να μπορέσουν να κάνουν τη ζωή που αυτοί ήθελαν και να ζήσουν και τα ζωντανά τους, δημιουργούσαν τα τσιλικάτα. Τα τσιλικάτα ήταν διάφορες κοινότητες, είτε από συγγενείς, είτε από γνωστούς, είτε από φίλους, είτε και ζυμίχτες αυτοί, και δημιουργούσαν ένα μεγάλο αριθμό προβάτων για να μπορέσουν να έχουν καλύτερη βοσκή στα πρόβατα, να είναι πιο οργανωμένοι, να έχουν και χέρια που λένε να τα δουλεύουν. Αναφερθήκαμε πριν από λίγο για τη ζωή των Σαρακατσάνων, που ήταν μια ζωή που το μισό χρόνο ζούσαν στα χαμηλώματα που λένε στα χεμαδιά, και τον υπόλοιπο χρόνο που ήταν η μεγάλη τους χαρά να πάνε στα βουνά. Συνήθως ξεκινούσαν από το Μάρτιο με Απρίλιο και μετά, άλλοι λίγο πιο αργά, άλλοι λίγο πιο νωρίς, και μέχρι τον Οκτώβριο ήταν στα βουνά. Εκεί είχαν τη ζωή τους, ήταν χαρά πότε θα πάνε στα βουνά να περάσουν τη ζωή τους καλύτερα από κάθε άλλο τι. Γι' αυτό το λόγο ταξιδεύανε μέρες από τα ξεχυμαδιά, δηλαδή η δική μου η Φάρα ήταν στη Χαλκιδική, στη Σικιά. Και από εκεί ξεκινούσε για να πάει στο Πάικο. Αυτό μπορεί να κρατούσε και 15 και 20 μέρες το ταξίδι. Βέβαια το γνώριζαν από προηγούμενες μετακινήσεις και σταματούσαν σε κάποια σημεία, έπρεπε να σταματήσουν, να ξεκουραστούν οι ίδιοι, τα ζώα κλπ. Και σε συνεχεία την επόμενη μέρα ξεκινούσαν πάλι. Μπορεί να κάνουν και 8 και 10 στάσεις για να φτάσουν μέχρι τον τόπο. Αναλόγως και τον καιρό και αναλόγως και τα πρόβατα που είχαν όλα μαζί. Έπρεπε οπωσδήποτε στο δρόμο, σταματούσαν εκεί, αλλά έπρεπε κάπου να καταλύσουν που λέγαμε σήμερα, κάπου να σκεπαστούν, και είχαν αυτό που βλέπετε εδώ μπροστά, την τζατούρα. Η τζατούρα είναι ένα είδος αντίσκηνο, θα λέγαμε σημερινά λόγια,
Το βράδυ εκεί μπαίναν μέσα για να περάσουν τη βραδιά τους, να κοιμηθούν για λίγο. Εδώ μέσα βλέπετε κάποια υπάρχοντα. Εδώ κάτω καθόταν γύρω-γύρω όλοι και τρώγανε. Δεν υπήρχαν τότε καρέκλες, δεν υπήρχαν άλλα πράγματα βοήθεια. Γύρω-γύρω από το σοφρά αυτόν καθόταν και τρώγανε. Κάτι λίγα υπάρχοντα που φαίνεται εδώ μέσα διπλωμένα κάπως. Ένα μεγάλο αντικείμενο για να κάνουν τα αλεύρι και να κάνουν και τα ψωμιά, και πάνω απ' όλα για να κάνουν την πίτα. Οι Σαρακατσάνοι φημίζονταν και φημίζονται ακόμη για τη στριφτόπιτα. Ήταν μια πίτα που γινόταν και γρήγορα, αλλά και ήταν και πολύ νόστιμη. Αυτή γινόταν γρήγορα και ψινότανε. Εδώ όπως βλέπετε, εδώ βλέπετε ένα γάστρο. Σήμερα δεν ξέρω πώς τον έχουν βγάλει γάστρα. Εμείς συνεχίζουμε να το λέμε γάστρο. Εδώ ψήνονταν και τα φαγητά και διάφορα άλλα, γρήγορα, εύκολα, και ειδικά οι πίτες που είπα προηγουμένως, οι στριφτόπιτες. Είναι ένα απλό πράγμα. Εδώ επάνω, στο γάστρο, είναι ένα μέταλλο, κυκλικό κατά κάποιο τρόπο και από σίδερο κατασκευασμένο. Μπαίνει από κάτω ένα τρίποδο η πυροστιά, μπαίνει φωτιά και καίγεται από κάτω μέχρι που κοκκινίζει ο γάστρος, και στη συνεχεία μπαίνει η πίτα με το ταψί και σε όχι πολύ χρόνο γίνεται νοστιμότατη και όσοι έχουν φάει θέλουν να ξαναφάνε. Όπως είπα, η μετακίνηση αυτή γινόταν για πολλά χιλιόμετρα και για πολλές μέρες. Δεν υπήρχαν τότε μηχανικά μέσα, φορτηγά και οτιδήποτε άλλο, αλλά οι μετακινήσεις γινόταν με ζώα, με άλογα κυρίως, και γι' αυτό και ένα τσελιγκάτο είχε και το βαλμά, τον υπεύθυνο για τα ζώα αυτά, που τα τάιζε, τα πότιζε, τα φρόντιζε. Και μπορεί να έρθει να αναφέρονται σε κάποιους, σε μεγάλο τσελιγκάτα που έχει 3-4 χιλιάδες πρόβατα, να είτε και 20 και 30 και 50 ακόμη άλογα. Εδώ βλέπετε ένα τρόπο που είναι φορτωμένο ένα άλογο. Εδώ βλέπετε μια βελέντζα σαρακατσάνικη, φτιαγμένη από τα χεράκια της Σαρακατσάνας, και εδώ βλέπετε από κάτω τα σακιά αυτά, τα οποία τα έλεγαν Σαρακατσάνοι χαράρια. Μάλινα με τον αργαλό φτιασμένα. Ό,τι βλέπετε εδώ είναι όλα αυθεντικά με τον αργαλιό μάλινα. Εδώ. Και μπροστά εδώ, αφού φόρτωναν εδώ το άλογο, πολλές φορές βάζουν και μικρά παιδάκια εδώ πάνω, γιατί δεν ήταν αγκαλιές και άλλα καροτσάκια να μεταφέρουν, οπότε τα βάζουν και κάποια εδώ πάνω, αλλά περπατούσαν για να γίνει αυτή η μετακίνηση. Εδώ βλέπετε μια κοπέλα, κυρία θα έλεγα μάλλον, που σέρνει το άλογο, διότι περνούσε μέσα από οικισμούς, από πόλεις, που έτυχε να το ζήσω αυτό το πράγμα στην Εγνατία Θεσσαλονίκης. Αυτή η γυναίκα συνηθίζονταν τουλάχιστον να είναι γυναίκα νέα και ίσως η τελευταία νύφη στο τσελιγκάτο. Περισσότερο πάνω για τις γυναικείες φρεσκές, ολόκληρο το πάνω όροφος είναι αφιερωμένο στις γυναίκες. Λοιπόν, για αλλάξτε και λίγο από εδώ. Εδώ βλέπετε κάτι παλιές φωτογραφίες, εδώ μια συγκεκριμένη παλιά φωτογραφία, που πολλές φορές ρωτάω τους επισκέπτες μας να μας πούν τι είναι αυτό, τι είναι το άλλο, τι βλέπουν, τι κάνουν. Σπάνια βρίσκουν ακριβώς τι βλέπουν, να καταλάβουν τι βλέπουν. Αυτό που λένε, λέει, πρέπει να είναι, λέει, δάσκαλος αυτός. Αλλά από κάτω δεν μπορούν να ξεχωρίσουν αυτά τα δασκαλούλια που τα έργαν, αν είναι αγόρια ή κορίτσια. Μα είναι όλα αγόρια. Δεν υπάρχουν κορίτσια. Δεν το κάνουν για να τα τιμωρήσουν. Δεν ήταν μισογένειες για να τιμωρήσουν τα κορίτσια. Αλλά τα κορίτσια είχαν άλλες δουλειές να κάνουν. Παντρευόταν συνήθως για τα χρόνια μικρά σε ηλικία. Έπρεπε να κάνουν την πρίκα τους,
και άλλα πολλά που έπρεπε να έχει μια νιόπαντρη γυναίκα, και από εκεί και πέρα να βοηθάει και τη μάνα και στο σπίτι και στο μαντρί, σε όλες τις δουλειές, και δεν προλάβαινε να ασχοληθεί και να μάθει γράμματα. Δεν ήμασταν μισογίνοι, σε ίσα που προωθούσαν, ας πούμε, ειδικά τα νεότερα, τα αγόρια, τα παιδιά που τα λέγανε τότε, και άλλοι το λένε αυτό, να μάθουν 5 γράμματα. Εδώ κάτι φαίνεται εδώ, κάτι παιχνίδια είναι εδώ που τα χρησιμοποιούσαν τα σαρακατζανάκια, τα αγόρια πάντα, τα παιδιά, που παίζαν διάφορα παιχνίδια. Εδώ είναι οι κατοικημένοι τα οποία κάνουν ένα κρότο. Το λέγανε βροντάρα. Βροντούσε εγώ, το χτυπούσαν εκεί και έκανα κρότο. Είναι βροντάρα. Εδώ θα είναι το τσιλίκι. Το κάτω εδώ που βλέπετε. Εδώ είναι ένα τόξο. Με το τόξο αυτό και άντρες αλλά και αγόρια, νεαρά κλπ. Κυνηγούσαν και τα καταφέραν πολλές φορές να σκοτώσουν και κάποια ζώα. Δεν είναι βέβαια το κύριο όπλο τους, αλλά το χρησιμοποιούσαν και αυτό. Και εδώ μια πρωτοπορία του Σαρακατσάνου. Ποια είναι αυτή? Εδώ βλέπετε ένα παιδάκι που κρατάει κάτι στο χέρι του. Δεν είναι βέβαια το κλασικό τσιλί που ξέρουμε, τσιλικάρι το λέγανε τότε. Απλώς εδώ παίζαν το παιχνίδι η γουρνούλα. Στη γουρνούλα είναι το σημερινό γκολφ. Με στα πρωτοπόρες κάποια πράγματα από ό,τι φέρει σε Σαρακατσάνη. Είναι γκολφ. Τυλίγανε μέσα σε φάσματα διάφορα εκεί, τα τυλίγανε, τα κάνανε σαν μπάλα και παίζαν το παιχνίδι που σήμερα έχει τόσο μεγάλη πέραση σε όλο τον κόσμο, το γκολφ. Εδώ δίπλα απ' έξω είναι ένα καλωστημένο, πάρα πολύ όμορφο και ωραίο, το δασκαλοκάλυβο. Το καλύβι που εδώ μέσα έκανε ο δάσκαλος, που δεν θα σας πω τι γινόταν με το δάσκαλο, αλλά δεν είπαμε και για τη δασκαλούλα και θα το επανέλθουμε λίγο. Εδώ μέσα θα επανέλθουμε λίγο δίπλα στο δάσκαλο. Εδώ μέσα δίδασκε. Κάποιοι όμως ήταν λίγο παρατραβηγμένο, γιατί εδώ το έχουμε καλοστολισμένο, καλοφτιαγμένο, γιατί είναι εκκλησιακό προϊόν. Και έπρεπε να το έχουμε κάπως περιποιημένο. Δεν ήταν τόσο τορνεμένο που λέγαμε Σαρακατσάνη και τα τραπέζια μέσα και όλα αυτά. Αλλά φαίνονται παλιά τα παιδιά ντυμένα με τις στολές τους όπως ήταν, με τον πίνακα εκεί, και όλα αυτά γινόταν στα βουνά. Ο δάσκαλος, να επανέλθουμε στο προηγούμενο, το συνδέσουμε, εδώ που λέγαμε προηγουμένως, πήγαινε στα βουνά από νωρίς. Όταν πήγαινε σε Σαρακατσάνη, ανεβαίνανε πάνω. Μετά από λίγο κλείναν και τα σχολεία, τα δημοτικά, στο κράτος όλα, και παίρναν κάποιο δάσκαλο, τον κρατούσαν μέχρι Σεπτέμβριο που ξαναρχίζαν το σχολείο, και όλους αυτούς τους μήνες δεν έκανε άλλη δουλειά παρά να διδάσκει. Τη δίδασκε, τη μάθαινε που λέγανε στα αγόρια που είπαμε, αριθμητική και γραφή ανάγνωση. Αυτά τους χρειαζόταν. Δεν μαθαίνανε πολιτισμό άλλο και ιστορίες πολλές και τέτοια πράγματα. Τους ενδιέφερε πιο πολύ η αριθμητική, για να ξέρουν τα νούμερα. Και δεν είναι τυχαίο ότι πολλά σαρακατσανάκια είχαν υψηλές βαθμολογίες στα μαθηματικά. Και αυτό από την έρευνα που το αποδίδουν στο ότι ένα σαρακατσανάκι που ζούσε την γνήσια σαρακατσάνικη ζωή, όλη μέρα άκουγε αριθμούς. Δηλαδή, πόσα πρόβατα έχετε ρε? 50. Πόσο γάλα βγάζουν? 100 κιλά. Πόσο τζουμπαναρές έχετε? 7. Πόσο ταρμέχουν? 10. Ήταν φορτωμένοι συνέχεια με νούμερα. Και γι' αυτό είχαν αναπτύσσει σε μεγάλο βαθμό τα μαθηματικά. Τα κορίτσια, είπαμε, ήταν άλλος ο σκοπός τους, άλλες δουλειές της. Το δάσκαλο αυτό συνήθως είχαν δασκάλους, και κάποιος, όποιον τώρα δεν θυμάμαι καλά, κάποιον μεγάλο και τρανό, που πήγαινε τα καλοκαίρια εκεί πάνω. Ίσως κάποιοι θα το θυμούνται. Έναν λαογράφο τι ήταν, δεν το θυμάμαι τώρα, μου διαφεύγει. Πήγαινε επάνω, καθόταν εκεί, έτρωγε εκεί μαζί, και στο τέλος του φθινόπωρου κατεβαίναν όλοι μαζί κάτω. Δεν τον είχα μόνο για ένα χρόνο.
Συνήθως τον είχαν σε μόνιμη βάση, ήξερε και αυτός, πήγε να το βρει, κάτι φεύγουμε, πάμε για τα βουνά. Και ακολουθούσε και αυτός εκεί, περνούσε και αυτός μέσα στην δροσιά, μια χαρά. Εδώ δίπλα βλέπετε αυτό το χάρτη και γράφει πάνω γλωραφικό Σαρακατσάνου Σέρες, αλλά έγινε μια έρευνα, όχι σε όλη την Ελλάδα βέβαια, μέχρι τη Θεσσαλία κάτω εκεί περίπου φτάσαμε, να δούμε τι γίνει, πόσοι κτηνοτρόφοι είναι, πόσα πρόβατα, πόσα γύρια, πόσα αυτά όλα, και έχουμε αυτόν τον πίνακα που αναφέρονται, αυτή η περίπτωση είναι μεταξύ 39 και 40, γιατί μετά τον εμφύλιο τα πιο πολλά τσιλιγκάτα σταμάτησαν, λίγα έμειναν στη ζωή. Και αναφερόμαστε κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, φαίνονται εκεί που υπήρχαν στο χάρτη. Και εδώ είναι ένα τσελιγκάτο, το έλεγα, στημένο πρόχειρα σε κάποιο σημείο πάνω στα βουνά. Συνήθως πάλι ήταν από το τσελιγκάτο, πάλι τα σόγια, οι συγγενείς κλπ. Εδώ για πρώτη φορά βλέπετε πώς είναι η καλέδης εδώ μέσα. Όλα αυτά που βλέπετε έκανε ο Μακαρίτης, ο πρόεδρος που είπαμε και έξω, που δείξαμε, ο διευθυντής, τα καλύβια, τα πλάγια και αυτά τα καλύβια, τα τρογγυλά, τα οποία θα δούμε στη συνέχεια. Να ανοίξουμε παρένθεση εδώ, γιατί έχει σημασία. Όταν ήρθε ο διευθυντής του Μουσείου του Ανθρώπου, σαν Φαβιέ, μέγας και τρανός επιστήμονας παγκοσμία φήμης, να κρίνει ποιος θα πάει στο διαγωνισμό που έγινε στην Ευρώπη ολόκληρη, τα γεωγραφικά μουσεία. Ήταν η Γουλανδρή, αυτή η γνωστή Γουλανδρή, η εφοπλιστή, η κυρία Γουλανδρή, η οποία έκανε πάρα πολλές προσπάθειες στους τηλεόφωνα, ραδιολάσεις, εφημερίδες. Τέλος πάντων, καλά έκανε να το προχωρήσει. Εμείς δεν είχαμε τέτοιες δυνατότητες, σε σημείο ότι λεφτά είχαμε να δώσουμε για να κάνουμε μια απλή διαφήμιση. Ό,τι μπορέσαμε, κάναμε μέσα μόνοι μας, και στον Άφλιο υπήρχε ένα άλλο λογογραφικό μουσείο, όχι βέβαια τόσο μεγάλο. Και αυτή και είπε από την Ελλάδα, αυτές ήταν οι τρεις υποψηφιότητες. Όταν ήρθε εδώ ο μέγας κυτρινός επιστήμονας αυτός, το είδε πραγματικά και τον άρεσε πάρα πολύ. Λέει, ποιος το έκανε, είπε ο πρόεδρος μας κλπ. Λέει, θέλω, λέει, να μου κάνεις, λέει, πρόεδρε, ένα τέτοιο πράγμα, το βάλω, λέει, στο Παρίσι, που υπάρχει εκεί το λογογραφικό μουσείο του ανθρώπου, θα το βάλω και πράγματι το έκανε. Και του το στείλαμε εκεί. Και όταν ήταν να φύγει, κάθισε αρκετές μέρες εδώ, όταν ήρθε να φύγει, του λέω Μπαρμπαγιάννη, γιατί τον έλεγαν Ζαν Φαβιέ, τον είπα εγώ για οικειότητα πιο πολύ. Λέω, πώς τα πήγαμε τα πράγματα εδώ, τι κάναμε, καμιά δουλειά καλή, πώς κρίνετε εσείς. Δεν μου μίλησε, αλλά με χαμόγελα είπε, το δικό του μουσείο είναι άλλη υπόθεση, λέει. Τελικά, η άλλη υπόθεση, πήγαμε στην Αγγλία, όπως στην αρχή κάτι είπαμε εκεί, και πήραμε το δεύτερο πανευρωπαϊκό μουσείο, λογογραφικό μουσείο, μεταξύ 72 μουσείων. Μεγάλη υπόθεση, το λέω με καμάρι που λέει μεγάλη υπόθεση, και όταν ήρθε η πρόεδρος της Δημοκρατίας, στην αρχή πήγε να μην το πιστέψει, αλλά όταν είδε τα ντοκουμέντα και λοιπά, λέει σοβαρά. Λέω σοβαρά, αλλά δυστυχώς το κράτος δεν μας βοηθάει αυτό που θα έπρεπε για να αναπτυχθούν πιο πολλά. Αυτό που έμεινε βέβαια από τον Ζαν Φαβιέ που πήγαμε στο βουνό επάνω, στο Λαλιά, ενθουσιάστηκε από εκείνη την τοποθεσία και πρότεινε, κάντε εδώ, λέει, ένα χωριό σαρακατσάνικο. Όσα έξοδα και αν κάνετε, λέει, είναι δικά μου. Αναφέρετε πίσω τη σαρακατσάνικη ζωή. Ό,τι χρειαστεί, λέει, εγώ θα τα κάνω. Τελικά δεν μπορέσαμε να φτάσουμε εκεί, γιατί χρειαζόταν πραγματικά πολλή δουλειά. Οπότε δεν έγινε αυτό, θα είχαμε μια άλλη εξέλιξη ίσως στο Λογογραφικό Μουσείο. Εδώ είναι το κονάκι. Το Σερέτσι το λέγανε, το κονάκι του Σαρακατσάου. Εδώ μέσα γινόταν οι δουλειές οι πιο πολλές. Ήταν κατασκευασμένο
όσο και αν φαίνεται εύκολο, χρειάζεται κάποια τέχνη και ευτυχώς βρήκαμε κάποιον πολύ παλιογέροντα και ήρθε και μας τόσησε όρθιο, γιατί εμείς μία πήγαινε αριστερά, μία δεξιά, δεν καταφέραμε να το σταθεροποιήσουμε όπως έπρεπε. Συνήθως είναι από κορμούς δέντρων και κυρίως από δέντρων το μέλιγο. Ο μέλιγος, λέγανε και από ό,τι φαίνεται έτσι είναι, δεν σαπίζει ο κορμός και το ξύλο του μέλιγος. Είχε φοβερή ανθεκτικότητα. Οπότε χρησιμοποιούσαν αυτά τα πρώτα που βάζανε γύρω-γύρω και εν συνεχεία απλώνουν και τα άλλα τα κλονάρια, τα λούρα, τα μικρά, τα λούρα τα οποία είναι μέσα και αυτά σκεπάζεται όλο αυτό σήμερα τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια, σήμερα ακριβώς, όλο αυτό σκεπάζεται από ένα χωράφι, χόρτο θα το έλεγα, το σίκαλι. Γιατί όταν τα αφήναν παλιότερα που χρησιμοποιούσαν ένα άλλο είδος χόρτο να βάζουν πάνω από εκεί από τα βουνά, δέντρα και τίποτε άλλο που είχαν και βρίσκανε, φτέρες και οτιδήποτε, όταν πηγαίναν το άνοιξε πάνω στα βουνά, ήταν όλα φαγωμένα από τα ζώα. Πίνουσαν και αυτά, τρώγανε. Και δεν ξέρω ποιος τους είπε, βάλτε καλύτερα σίκαλη. Και πραγματικά σώθηκαν από το όλο και τη σίκαλη δεν την τρώνε τα ζωντανά. Δεν ξέρω, πικρίζει τι κάνει, δεν την αποφεύγουν. Και από τότε βρήκα την ησυχία τους, παρέμειναν έτσι, πήγαιναν, τα βρίσκαν έτσι, τα διορθώναν και συνέχισαν να παραμένουν. Εδώ ήταν το σπίτι και τώρα πολύ. Πώς γινόταν, όλοι εδώ μέσα κοιμότανε. Όλοι εδώ κοιμότανε. Όλοι εδώ κοιμότανε. Βέβαια είναι ένα λογογραφικό μουσείο που έχει ένα από τα καλύτερα καλύβια κονάκια και είναι πάρα πολύ καλά στολισμένο. Δεν ήταν τόσο πολύ στολισμένα εκείνα τα χρόνια, αλλά τώρα το είπαμε και πάλι, επειδή είναι εκθεσιακό είδος, είναι πάρα πολύ καλά στολισμένο. Να μπούμε λίγο και μέσα, να πούμε και άλλα πράγματα. Εδώ. Από εδώ ξεκινάμε, αριστερά μπαίνοντας. Εδώ βλέπετε τα τουλούμια, τα οποία βάζουν τα τυριά μέσα. Κάπου έπρεπε δεν υπήρχαν να κουβαλάνε μαζί τους γκιούμια και οτιδήποτε άλλο και τα βάζουν μέσα, οπότε τα βάζαν εκεί. Εδώ που φαίνεται αυτή η βελέντζα, κάτω από εδώ υπάρχουν πολλά άλλα είδη βελέντζες και στρώματα άλλα και να κοιμούνται. Ήταν εδώ σκεπασμένα. Εδώ βλέπετε μια σερμανίτσα. Υπάρχει και τραγούδι, τέτοιο υπηρώτικα, αλλά είναι τραγούδι που το ξέρουν και οι Σαρακατσάνοι. Η σερμανίτσα έχει την ιδιότητα, όταν την ακουμπάς αυτό να κινείται. Οπότε το παιδί που μπαίνει μέσα έχει μια προστασία και η μάνα δίπλα στον αργαλιό δουλεύει. Μόλις πάει να κλέψει, το ξανακουνάει πάλι. Ένα έβριμα, όπως υπάρχει και η ντρόκνα. Είναι αυτό που σήμερα το λένε το σάκο, αυτό που το βάζουν και στραβά και ανάποδα, το βάζουν μπροστά τους, που είναι λάθος, ενώ η Σαρακατσάνη τον έβαζε πίσω. Και προχωράμε εδώ σιγά σιγά και εδώ δίπλα βλέπετε με τη σειρά, εδώ κοιμόταν ο γέροντας, ο πρώτος, ο Τσέλιγκας εδώ μπροστά. Δίπλα ξέρω εγώ η γυναίκα του, τα μεγαλύτερα παιδιά, τα πιο πολλά που ήταν παντρεμένα και πολλά παιδιά και γύρω γύρω έτσι κατά αυτόν τον τρόπο εδώ μέσα κοιμόταν όλοι. Εδώ υπάρχουν και πολλά άλλα ανέκδοτα, δεν είναι τη στιγμή να αναφερθούμε σε αυτά. Εδώ που δεν είπαμε τίποτε, εδώ βλέπετε μια κατσαρόλα. Όλο αυτό λέγεται πυρομάχος. Εδώ βάζαν τη φωτιά, εδώ μαγειρεύανε, εδώ καθόντανε, εδώ πολλές φορές γλεντούσανε. Αυτό είναι πυρομάχος. Πολλοί αναρωτιούνται, μα τι γίνεται εδώ μέσα, ο καπνός πώς θα γίνει. Δεν θα σκάσει εδώ μέσα, διότι και πάνω από ό,τι βλέπετε δεν είναι τρίπιο. Δεν έχει κάποια τρύπα να φύγει από εκεί ο καπνός. Ο καπνός έφυγε από τα ανάμεσα, από τα καλάμια. Μέχρι το 1 μέτρο
δεν υπήρχε καπνός. Γι' αυτό και καθόταν συνήθως χαμηλά. Πάνω από το μέτρο άρχισε ο καπνός να ανεβαίνει ψηλά. Οπότε δεν υπήρχε τέτοιο πρόβλημα. Μια ματιά να ρίξουμε και να σηκώσουμε το κεφάλι, να δούμε πώς ήταν η σκεπή. Αυτά ήταν τα λούρα που είπαμε, κάθεται που κατεβαίνουν όλα, και εν συνεχεία πάνω στη σκεπή συνήθως ανέβαιναν οι γυναίκες και τα βάζανε και άντρες από μέσα συνήθως τα δένανε. Εδώ θα δείτε και ένα όπλο, του είχαν για ορανάκι που λέγανε. Τώρα για ορανάκι για τους Τούρκους, για ζωντανά, για λύκους, πάντα είχαν κάποιο όπλο. Από εδώ μεριά είναι ο τόπος, αυτό το ράφι εδώ που βάζαν τα καρβέλια, τα ψωμιά. Γιατί μόνο για να φάνε. Και εδώ είναι τα λέγανε οι Σαρακατσάνοι λιγκέρια. Τα κύπτα και αυτά εδώ ήταν μεταλλικά. Εδώ είναι μια βαρέλα ή βαλέρα, τη λέγαμε βαρέλα, που βάζα το νερό μέσα. Να κρατιέται κάπου δροσερό. Πάντα Σαρακατσάνοι κρεμούσαν και το εικονοστάσι τους εκεί, το οποίο είναι και μέρα νύχτα. Δεν έσβηνε ποτέ, με λίγο λαδάκι μέσα και βολευόταν. Αυτά εν ολίγης, και αν θα έρθετε από κοντά και τα δείτε πιο καλά, θα τα πούμε πιο αναλυτικά. Εδώ βλέπετε αυτές τις εικόνες, οι οποίες είναι αυθεντικές. Έχουν πάνω αριθμούς, οπότε κάθε μία βγασμένη. Εδώ είναι το 1929, αυτή είναι το 1940, εδώ είναι το 1924 και ούτω καθεξής. Είναι από τη ζωή του Σαρακατσάνου. Είναι της εποχής εκείνης σε όλες αυτές οι εικόνες. Και εδώ πιο πέρα είναι και μια πολύ μερακλείδικη φωτογραφία με ένα κοπάδι λαρωμένο. Έτσι έλεγα τότε. Πραγματικά είναι μια ζωή μου τη ζήσει, την έδισα εγώ, να ακούς τα πρόβατα να είναι λαρωμένα έτσι, να βοσκά, και τα κουδούνια που θα πούμε συνεχεία, να ακούν τα κουδούνια στο βουνό, είναι μια, δεν μπορώ να την περιγράψω, κατάσταση φανταστική, μια ηρεμία, μια χαλάρωση που νιώθεις, και το λάρωμα, εγώ βέβαια το ερμηνεύω έτσι και πιστεύω έτσι να είναι, το λάρωμα είναι το ηλαρό, το ήρεμο. Λάρωσαν λέει τα πρόβατα, οπότε δεν φοβόσουν ούτε να μην μπει κανένα λύκος να τα πάρει, ούτε τίποτα, σε ήρεμη κατάσταση, απλώς βοσκούσαν. Τα βλέπουν τα πρόβατα λαρωμένα. Αυτοί που ξέρουνε, και αυτό προσπαθήσαμε με το μουσείο, οι παλιοί να θυμηθούν τα παλιά, οι νεότεροι σαν εμάς κάποιες αναμνήσεις να τις συναντήσουν, και τα παιδιά τα μικρά να αισθάνονται ένα καμάρι και λοιπά για τους προγόνους τους. Αυτό είναι και ο λόγος. Να πάμε δύναμη από εκεί. Εδώ είναι το καλύβι του Τζομπάν, το λέγανε. Εδώ κάπου έπρεπε και Τζομπαναρέοι, συνήθως ήταν δύο, έπρεπε κάπου να βολευτούν και αυτοί, να φάνε και κάτι, περιποιημένο και αυτό, κάτω έχει από εδώ και από εκεί, μπορούν να κοιμηθούν. Και εδώ βλέπετε κάτι κλίτσες. Πολλοί έχουν παρεξηγήσει τις κλίτσες και νομίζουν ότι είναι για να κάνουν την πλάκα τους, να κρατάνε, ξέρω εγώ κλπ. Είναι εργαλείο η κλίτσα. Εργαλείο και πολύ καλό μάλιστα. Καταρχήν, η κλίτσα εδώ, όπως βλέπετε, έχει μια διάσταση εδώ. Εδώ μέσα πρέπει να χωράει το δάκτυλό σου, να περνάει. Γιατί τόσο χρειάζεται το πόδι του προβάτου, το πίσω πόδι του προβάτου, για να το πιάσει. Ούτε θες να πιάσει κάποιο πρόβατο σε ένα κοπάδι 200-300 που είναι, δεν μπορείς εύκολα να το πιάσει, να το κυνηγάς. Οπότε περπατάς μέσα στα πρόβατα, το πλησιάζεις και με τρόπο τραβάς από το πόδι του και το πιάνεις μια χαρά. Βέβαια, εντάξει, είναι και ένα άλλο εργαλείο. Το χρησιμοποιήσω εγώ, όταν πήγαινα στα πρόβατα, για να ξεκουράζεσαι. Καθόμασταν έτσι πολλές φορές. Είναι μια ξεκούραση και αυτή. Αλλά καμιά φορά το πιάνουμε και το βάζουμε πάνω στον νόμο μας.
Εδώ δίπλα αυτό το καλύβι είναι το τυροκομείο. Σήμερα δεν το λένε τυροκομείο, παλιά στη Σαρακατσάνα το λέγανε τον μπατζό. Εδώ μέσα γινότανε η τυροκόμηση. Να μπω λίγο μέσα, να δείτε κάποια πράγματα, πώς παραγόταν το τυρί. Αυτή η μηχανή εδώ, την οποία είχα την τύχη να την γυρνάμε, όχι μόνο εγώ και τα άλλα τα παιδιά να παίζουμε, βάζαμε το γάλα και έβγαζε το βούτυρο τσομπάνο. Ο τσομπάνος, ο σπάνος, ο ιδιοκτήτης εκεί, μάζευε το βούτυρο αλλού έβγαζε το γάλα και εν συνεχεία πήγαινε εδώ στα κτιζιάκια τα λεγόμενα. Αυτά εδώ, οπότε έγινε η πήξη του γάλατος, το κόψιμο, εν συνεχεία εδώ στην τζαντίλα, εδώ πίσω το βάζανε μετά στην αρμύρα και ήταν μια διαδικασία την οποία χρησιμοποιούσαν. Οι Σαρακατσάνοι βγάζαν πάρα πολύ γάλα. Πολλά πρόβατα, πολύ γάλα. Δεν το τυροκομούσαν μόνοι τους. Τυροκομούσαν όσα δοχεία, όσα είχαν ανάγκη για να περάσουν τη χρονιά. Δεν το κάνουν όλο. Το δίνουν στον έμπορα και εν συνεχεία τα υπόλοιπα τα τυροκομούσαν. Έχει εδώ κάτι πλάκι στυριά επάνω, ενδεικτικά, να στεγνώνουνε. Υπάρχει και ένα τραγούδι που λέει κάπου βελάζουν πρόβατα, κάπου βροντάν κουδούνια. Τα κουδούνια αυτά βροντάν και καλά μάλιστα και όπως είχε και πιο βρωμένος ήταν μια πανδεσία να ακούς 500 πρόβατα χίλια να κουδουνίζουν και να τα ακούσετε το πράγμα σε μια μελωδία, φανταστική δεν περιγράφεται. Δεν περιγράφεται. Αλλά δεν ήταν για τους μερακλείδες μόνο να ακούνε αυτές τις πανδεσίες και να βλέπουν αυτά τα πράγματα, αλλά ήταν και αυτά εργαλεία. Και μεγάλη εργαλεία γιατί βοηθούσαν τον τσομπάνο να μπορεί να προφυλάξει το βιός του. Δηλαδή αλλιώς έκανε το πρόβατο όταν έβοσκε, αλλιώς όταν έμπαινε λίγο στο κοπάδι, αλλιώς όταν στάλιζε, όταν καθόταν στη σκιά, είχε διάφορες παραλλαγές η φωνή του. Για να δοκιμάσουμε να κάνουμε μία, μήπως τα καταφέρω. Πώς κάνει το πρόβατο καταρχήν τον βοσκάει. Και ο τσομπάνος κάπου ξαπλώνει και ξεκουράζεται και καταλαβαίνει ότι βοσκάνε, καλά είναι τα πρόβατα. Και δεν το ξέρουν, και οι Σαρακατσάνοι δεν το ξέρουν ότι το πρόβατο δεν έχει στο πάνω στα δόντια, έχει μόνο κάτω δόντια. Οπότε κάθε φορά που κάνει την κίνηση αυτή για να κόψει το χόρτο, κάνει και το κουδούνι μας με το σκουμπάκι. Αλλά όταν κάθεται στο τσαρδάκι που λέγανε τα βάζανε και χαλαρώνουν τα πρόβατα, καλά. Άμα όμως έμπαινε κανένας λίγο στο κοπάδι, τα πρόβατα μαζευόταν ένα κουβάρι, όλα τα στόματα, τα κεφάλια μπροστά και πίσω. Και οπότε αυτό που ακουγόταν τότε το ξαφνικό στο τσομπάνο, καταλάβαινε ότι κάτι κακό σημαίνει στο κοπάδι του. Και προλάβαινε. Και άλλα πολλά, μπορεί να μην υπήρχε λύκος, να φεύγαν και να τον έπαιρνε ύπνος. Οπότε όταν προχωρούσαν στον δρόμο, είχαν άλλον ήχο. Ας μην τον κάνω τώρα, τον μπερδέψω. Εδώ εκτός από τα κουδούνια που είναι στο κάτω μέρος, εδώ που βλέπουμε, τα οποία είναι για τα πρόβατα και αυτά τα μεγάλα είναι για το γκεσέμ που λέγανε, το πρώτο πρόβατο που προχωρούσε στο κοπάδι, αλλά υπάρχουν και τα άλλα τα παραπάνω κουδούνια τα οποία έχουν άλλη κατασκευή, άλλο μέταλλο και είναι για τα ίδια. Χρησιμοποιούσαν σπάνια Σαρακατσάνοι γιατί συνήθως δεν είχαν γίδια, επειδή ζούσαν στα βουνά και κάναν ζημιές, τα γίδια ήταν ελάχιστα. Εδώ που βρισκόμαστε στο δεύτερο όροφο, είπα και πιο λίγο, είναι το μέρος που είναι αφιερωμένο για τη γυναίκα. Και επειδή είπαμε ότι τα πάντα τα κατσεβάζει Σαρακατσάνα είναι μάλινα όλα, αφού είχαν και τα ζώα από το μαλλί, ήταν επόμενο να το χρησιμοποιούν το μαλλί.
το κούρημα των προβάτων. Ήταν μια μέρα που πραγματικά το γλεντούσαν οι Σαρακατζάνοι, είχαν το κούραμα των προβάτων. Εκεί πάνω τώρα μπορούμε να διακρίνουμε στους άλλους που κουρεύουν το μπουκάρι αυτό που έβγαζε, που ήταν όλο στο πρόβατο, δεν το βγάζε κομματάκι, όλο μαζί έβγαινε. Σιγά σιγά το κόβανε όλο μαζί και έβγαινε ένα πράγμα ολόκληρο που του λέγανε μπουκάρι, το τυλίγανε εκεί, το βάζανε στην άκρη, το μπουκάρι. Αυτό γινόταν, αλλά το μάλι, τα πρόβατα κυκλοφορούσαν στα χωράφια, στους δρόμους, παντού. Είχαν αγκάθια, είχαν σκουπίδια μέσα διάφορα, έπρεπε να γίνει ο καθαρισμός του μπουκαριού. Οπότε ήταν το δεύτερο στάδιο που αρχίζει η επεξεργασία του μαλλιού. Μετά πήγαινε εδώ που έχει το λανάρι, το μαλλί και το λανάριζαν, το λανάρι. Και έβγαζε δύο τύπο μαλλιά, δύο ποιότητες θα το έλεγα του μαλλί. Το ένα είναι το φίνο μαλλί, το φίνο είναι γιατί η τρίχα είναι πολύ μεγάλη. Ενώ το άλλο το απλό μαλλί είναι κοντή τρίχα. Το φίνο μαλλί το χρησιμοποίησαν για κεντήματα, για να κάνουν ρούχα, σακάκια, παλτό, κάμισα κλπ. Το άλλο ήταν για τις δουλειές της καθημερινής, να κάνουν στρώματα, τα τσόλια που βάζαν κάτω και να μην κρυώνουν κλπ. Υπήρχε αυτή η διαφορά στο μαλλί. Δεν ήταν όλα τα μαλλιά τα ίδια. Αυτό το μαλλί για να μπορέσει να προχωρήσει η επεξεργασία του και να γίνουν αυτά που πρέπει να γίνουν, πρέπει να γίνει κλωστή. Και για να γίνει κλωστή έπρεπε η Σαρακατσάνα να βάλει τα δυνατά της, να πάρει τη ρόκα της και να το υφάνει για να βγει κλωστή. Εδώ απέναντι βλέπετε, αυτό είναι καινούργια φωτογραφία, δεν είναι παλιά φωτογραφία. Βάλαμε τις νέες κοπέλες Σαρακατσάνες. Πώς είναι απλά η τλούπα, αυτό που βλέπουμε εκεί, είναι το αρχαίο το λίπιον. Αυτό. Και αυτές είναι οι ρόκες. Αυτά τα είδη ρόκες που το κάνουν πολλά είδη. Συνήθως δεν είναι πρακτικά. Πρακτικά είναι αυτό το που είναι σαν τρίγωνα. Μπαίνει μέσα το μαλλί και από εκεί σιγά σιγά με τη ρόκα γίνεται και το σφοντίλι αυτό εδώ κάτω που σαν σφόντι δίνει στροφές και το υφαίνουν. Λένε τα τραγούδια, στα καλαμπούρια και στα κορίτσια και τα άλλα είναι τα κάνουν δώρα της άλλης κλίτσης σαν δώρα στις νιόνυφες που ήταν κοπέλες καινούργιες. Εδώ είναι η διάσταση που είναι εδώ. Από εδώ μαζεύουμε τα κουβάρια. Εδώ μπαίνει κάτω το μαλλί όπως είναι, μπαίνει μέσα στα κουβάρια και με τη διάσταση από εκεί το μαζεύουν και γίνεται αυτό το πράγμα. Τεντώνει, γίνεται διπλό, περνάει από εκεί μέσα για να μην μπερδεύεται και εν συνεχεία αφού γίνεται σαν ύφασμα όλο μαζί, εδώ αυτή τη λίκτρα γίνεται αυτό το διασύδιο όλο, μαζεύεται. Εδώ για να τεντωθεί εκεί, για να είναι τεντωμένο θα πάει στο αργαλιό. Εδώ πάνω καθόμασταν και κάναμε και πλάκα. Εμείς τα παιδικά παιδιά, ποιος τα καδί μαλώναμε, να έχει ένα βάρος να τεντωθεί για να πάει τεντωμένο. Και αφού γινόταν εκείνο εκεί, πήγαινε στον αργαλιό. Εδώ υπάρχει αργαλιός, αυτός είναι ο κανονικός αργαλιός. Υπάρχουν και οι μπιχτήρα αργαλιοί που είναι μέσα στο χώμα, σκάβουν και μπαίνουν και μέσα. Τώρα αυτά εδώ δεν ξέρω πού να βγάλουν, εδώ είναι τα πράγματα είδα, εδώ είναι τα χτέλια που κάπου εκεί που είναι. Και είναι τα, αυτά το λέγονται τα όρθια και είναι τα παλικάρια, τα παλπιτήρια από κάτω. Εδώ γυρνάει αυτό και το στρίλει και το βάζει στο θεραπεία κάπως η φάντρα. Έχει μια τέχνη απίθανη. Και εδώ ένα από αυτά στιγμές δεν θυμάμαι και από ποιο είναι, το φέρω από τη μάνα μου για να το κάνω μπουφάν. Δεν βρέθηκε όμως μάστορας, γράφτης για να το κάνει. Έμεινε εκεί. Αυτό είναι ένα, δεν ξέρω αν υπάρχουν πολλά στην Ελλάδα, εδώ έχουμε δύο. Το ένα το βρήκα εγώ στη Βουλγαρία όταν είχα πάει με κάποιους άλλους παρέα εκεί και έβρεκε και πήγαμε να μπούμε μέσα.
Και έρχεται η Θεία Δημήτρινα και εγώ κάνω σκοπή στο πόδι μου, τραβήθηκα πίσω. Και μου λέει, παιδάκι μου, μπες λέει μέσα, δεν βλάβει. Λέω, κάνω μια συμφωνία, Θεία Δημήτρινα, τι συμφωνία να κάνω, παιδάκι μου, λέει. Θα το πάρω εγώ αυτό, λέω, του θέλω μου χρειάζεται και θα σου φέρω του χρόνου, θα έρθω στο Βασίλο, ήταν η κόρη της η Βασίλο, που ήξερε, καταλάβει τα ελληνικά, τα μιλούσε. Τα μάθει να μιλάει τα ελληνικά, λέω, και θα της φέρω και κοτλέ, παντελόνια και είχατε μπουλτζίν. Θα τις φέρεις, λέει. Θα τις φέρω, λέω, και πράγματι τον όλο χρόνο πήγα. Και το πήρα αυτό εδώ. Είναι ένα σπάνιο, δεν το έχω ξαναδεί πουθενά αλλού. Αυτό λέγεται καπλιά. Μπαίνει στα καπούλια των αλόγων όταν πάνε να πάρουν την ύφη, ο γαμπρός, και να πάρει την ύφη. Έχει ένα φοβερό κέντημα επάνω, καταπληκτικό. Όπως ειδικά οι γυναίκες το θαυμάζουν, είναι φοβερό. Και ακόμα είναι από πίσω. Μετά βρήκαμε και ένα άλλο. Αυτές είναι οι περιβόητες καπλές. Και αυτό το ζωνάρι, δεν ξέρω αν είναι της μάνας μου, είναι το άλλο μάλλον, είναι ένα από αυτά. Το ζώνουν καλά εδώ, πάνε στο άλογο και πηγαίνουν στη δουλειά τους. Έχει και έντυμα επάνω, πολύ πράγμα. Όλα αυτά εδώ. Εδώ είναι εκουλουροτορβάδες. Αυτοί οι τορβάδες είναι φαμμένοι πάντα από την γυναίκα της Σαρακατσάνα. Θέλαμε να κάνουμε ένα εργαστήριο για να πουλάμε τέτοια πράγματα εδώ. Έρχονται ξένοι από τη Σουηδία, ειδικά την Νορβηγία, όταν τα βλέπουν τρελαίνονται. Αλλά δυστυχώς οι Σαρακατσάνες ξέχασαν πλέον να φέρουν και δεν βρίσκαμε γυναίκες να βάλουν ξανά τα μπροστά για να παράγουμε τέτοια πράγματα. Και στείλαμε κάπου κάποια λίγα, τρελάθηκαν. Αυτά τα βλέπετε δεν είναι της καθημερινής χρήσης. Εδώ βάζαν την κουλούρα που ανταλλάσσονταν, που πήγαιναν στην ύφη στο γαμπρό. Και τα είχαν έτσι σε μεθά, στολισμένα κατά κάποιον τρόπο και εδώ μέσα έβαινε η κουλούρα. Γι' αυτό το λέγανε κουλουροτορβάδες. Έβαινε η κουλούρα. Αλλά το υφαντό αυτό εδώ που γίνεται, πάλι είναι το γυναίκα το τέτοιο και είναι από μαλλί αυτό που έλεγα προηγουμένως εκεί, το φίνο μαλλί, λεπτό μαλλί. Από εκεί κάνανε και για τους άνδρες σακάκια, παλτά, ήταν ειδικό μαλλί. Ξεχωρίζει, τι άρχονται, η τουρβάζ του Σαρακατσάνου που στα δύο κανένας καταλαβαίνει αυτός ο τουρβάζ είναι Σαρακατσάνη, είναι κάτι άλλο. Έχει διαφορά μεγάλη. Στο λεπτό φαντό, το βλέπετε, είναι πάρα πολύ λεπτό. Έχει λεπτομέρειες επάνω φανταστικές. Εδώ είναι ένα ιστορικό ύφασμα. Με την έννοια ότι είναι όχι μόνο παλιό, αλλά είναι που έχει ιστορία. Και η ιστορία ποια είναι, τι είναι αυτό. Το χρησιμοποιούσαν για να το στρώσουν κάτω και να φάνε. Και εδώ καθόταν και τραγουδούσαν. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι ένα ύφασμα το οποίο είναι κεντυμένο καταλήλως. Πάντα σε Σαρακατσάνες τα πιο πολλά βάλαν το σταυρό και είναι οι τάβλοι. Τις τρώναν κάτω, καθόταν γύρω-γύρω και τρώγαν και πίνανε και τραγουδούσαν. Λέγονταν με τη λεγόμενη τάβλα. Εδώ βλέπετε ένα χρήσιμο εργαλείο για τους Σαρακατσάνους που το χρησιμοποιούσαν συχνά όταν πήγαιναν στην αγορά για να ψωνίσουν κάποια πράγματα όταν βρισκόταν στον δρόμο τους, κάποιο μαγαζί τέλος πάντων. Και έχει δύο σάκους, ένα μπροστά και ένα πίσω. Αυτό στην αρχαία εποχή ήταν το λεγόμενο δισάκιο. Δύο σάκους φέρνει, έναν έμπροσθεν και ένα όψθεν. Και είναι εδώ, να και από αυτή τη μεριά βλέπετε την τάβλα και βλέπετε και το άλλο που είναι μπρος πίσω. Και εδώ είναι τα τσουράπια. Αυτά είναι όλα πάλι με πλέξιμο στο χέρι.
όλα αυτά εδώ. Πολλοί ρωτάνε και τι που τα πόδια κάτω δεν φορούσαν τίποτε. Φορούσαν τις πατούνες. Εδώ είναι επάνω το κύριος μέρος το πόδι που έφτιανε και εδώ ήταν το κάτω μέρος που δεν υπήρχαν εκείνα τα χρόνια άλλος τρόπος για να φοράνε κάτι άλλο, ούτε φαντόφλες, ούτε παντοφλάκι, ούτε σωσόνι, ούτε τίποτα. Οπότε χαλνούσαν πιο εύκολα. Και να μην τζάβα κάθε λίγο κυλικάτε πετάνε όλο, πετούσαν αυτά και ταράβουν τα καινούργια πάνω. Και δεν είναι άλλη λύση. Αλλά και αυτά έχουν πάρα πολύ ομορφιά και ιστορία μεγάλη και αυτά έχουν κεντήματα επάνω φανταστικά. Και από εδώ. Πολλά τέτοια κεντήρια έχουμε. Εδώ είναι η μεγάλη ιστορία των Σαρακατσάνων. Αυτές είναι οι λεγόμενες Παναούλες. Αυτές έτσι φορούσαν οι νέες κοπέλες, οι νέες γυναίκες. Τώρα γιατί λέγονται Παναούλες, προσπαθώ κι εγώ, δύο είναι οι σκέψεις μου. Πρώτον, επειδή φοριέται πάνω απ' όλα τα ρούχα της γυναίκας και πιθανόν αυτό ήταν ρούχο που τους λέγανε πάνω απ' όλα Παναούλες ή λέγονται επειδή τα φορούσαν οι νέες για να τους βοηθήσει Παναγία να κάνουν παιδιά. Τώρα τι απ' όλα ισχύει δεν μπορώ να ξέρω. Πάμε σε ωραίες, είχε έρθει ένας ερευνητής από την Αθήνα και έκατσε πολύ καιρό εδώ, μελέτησε τις φοριές και μας πρότεινε μετά να τις κυκλοφορήσουμε. Εδώ και αυτές είναι Παναούλες με άλλες επάνω ζωγραφιές, αλλά αυτή εδώ που βλέπετε πάνω, αυτό το κέντημα όπως το βλέπετε, αν πάρετε στη Βεργίνα θα το δείτε κάτω στο πάτωμα, στα πλακάκια ζωγραφισμένο αυτό. Πολλοί ρωτάνε πού το πήρατε εσείς, δύσκολο πηγαίναμε να το πέραμε, το βρήκαν το Μάσι Έλληνες και το φτιάξανε, δεν ξέρω πάντως. Όταν πάτε εκεί, δέστε στο πάτωμα κάτω, εκεί θα το βρείτε κάτω. Φοβερό. Και εδώ είναι άλλες Παναούλες, για μασόκοπες, για υπήρχαν πολλές. Βελέντζες, έτσι ήταν τότε οι βελέντζες, δεν είχαν το φλόκο και όλα αυτά. Παλιά, πολύ πολλά χρόνια, έτσι χρησιμοποιούσαν τις βελέντζες και διάφορα σκητισμένες. Παντού θα είναι κυριαρχεί καταρχήν ο Σταυρός, το σύμβολο του Σταυρού. Υπάρχουν πάρα πολλά είδη, θα σας το δείξω μερικά να πάρετε μια ιδέα. Υπάρχουν πάρα πολλά που είναι 200 χρόνων, ίσως και παραπάνω κάποιες από αυτές, είναι ανεξίτηλες. Και αυτό που ξέχασα να πω προηγουμένως για τις βαφές που είχαν οι Σαρακατσάνοι, εδώ που είναι άξιο να το λέμε και να το τονίσουμε, αυτά εδώ είναι διάφορα φύλλα, χόρτα από διάφορα. Εδώ είναι το ριζάρι και όταν το εκμεταλλευτείς αυτό το ζουμί κλπ. Βγάζει χρώμα κόκκινο. Αυτό βάφαν τα κόκκινα Σαρακατσάνοι. Το ριζάρι. Δίπλα είναι η γαλατσίρα, το πράσινο. Τη γαλατσίρα γνωστό. Πιο αριστερά πάνω είναι η καρυδιά, άλλο είναι καστανιά, τι είναι. Όλα τα χρωματιστά που έχουν Σαρακατσάνια, όλα είναι από φυτικά χρώματα. Εδώ θα ξεκινήσουμε για καθαρά από σαρακατσάνικα ρούχα. Όλα οι φαντά από τη Σαρακατσάνια. Αυτά λέγονται σιγούλια. Θα τα βλέπετε κάθε φορά σε έργα, σε κάποιες περιλάσεις, κάτι τέτοια φαίνονται λίγο. Αυτό είναι με τη φούστα μαζί και όλα μαζί πάνω και το λέγαν φούστα και πανοκόρμη.
Το πάνω για το κορμί δηλαδή που έβαζε πάνω. Και εδώ είναι η φούστα. Ήρθε και επισκέφθηκε το μουσείο μας πάρα πολύ, μεταξύ αυτών ήρθε και η πρόεδρος του Λυκείου Ελληνίδων από την Αθήνα. Λέει, ξέρετε, λέει, μου λέει και εμένα, λέει, γιατρέ μου, λέει, γιατί λέει, είναι έτσι πλησέ. Λέω, δεν ξέρω, ξέρω να σας πω πώς γίνεται. Αυτό δεν το ξέρω, αυτό δεν το ξέρω. Κι όμως, λέει, η Σαρακατζάνη ήταν πολύ προχωρημένη και από εμάς, λέει. Εδώ λέει που λέει το πλησέ. Τι σημαίνει το πλησέ? Ότι εδώ μέσα, λέει, εγκλωβίζεται αέρας. Οπότε κρατάει μια θέρμωση σταθερή. Μια θερμομόνωση για το έγκυο παιδί, λέει. Για την έγκυα γυναίκα που είναι μέσα το βρέφος. Και όχι μόνο αυτό, λέει. Δούλευε, λέει, στα κοπάδια, λέει. Συμφωνείτε? Βεβαίως, δούλευε στα κοπάδια και είχε κρυάρια, λέει. Άμα το χτυπούσε κανένα κρυάρι, λέει, τι θα γινόταν, λέει. Γι' αυτό, λέει, έχει και αυτό, λέει, το λόγο του. Γι' αυτό, λέει, δρά σαν αερόσακος. Διότι κρατάει μέσα πολύ αντιστάσεις αυτό, λέει. Άρα, λέει, ήταν πολύ προχωρημένοι από εμάς, λέει, που τώρα ανακαλύπτουμε και βλέπετε όλοι έχουν ξεκινήσει όλα τα πράγματα είναι έτσι. Εδώ είναι πάλι έτσι διακοσμητικό πιο πολύ, το κουζόκι. Εδώ είναι αυτές οι ζώνες και πόρπες, άλλες λουλούδια κλπ. Οι οποίες προμηθεύονταν από την Ήπειρο κατά βάση, γιατί εκεί είχαν τέτοιες. Εδώ είναι το άλλη στολή, Σαρακατσάνη και το κουζόκι, ένα είδος σαν επένδυση επιπλέον. Εδώ τώρα αρχίζει λίγο που τα μπερδεύουμε, είναι μια φούστα βέβαια τρισέ μεν, αλλά εδώ βλέπετε και εδώ όπως και εδώ βλέπετε αυτά εδώ. Αρχίζει πλέον και μπαίνει η τεχνολογία στη μέση ευρωπαϊκή. Αυτά εδώ που δεν υπήρχαν παλιά, αρχούν πλέον και μπαίνουν ένα στολισμός για αυτά. Εδώ αυτό το πράγμα το κέντημα γίνεται με τρεις μαζί βελόνες. Πώς και γιατί δεν το ξέρω εγώ, αλλά αυτό είναι το κατάσαρκα. Επειδή φοριέται αυτό, φρούγα από κάτω, δεν πήραν τότε άλλα ρούχα από κάτω, το κατάσαρκα αυτό, αλλά αυτό το πράγμα το κέντημα μην τυχόν το δώσει πουθενά, λέει. Πού το δώσει, εδώ είναι, εδώ. Και εδώ είναι ο γαμπρός και η νύφη. Ο γαμπρός δεν έχουν πολλά πράγματα να πούμε. Τα βλέπουμε και σήμερα, σαν τον Γκατζαντώνη που λένε. Απλώς λίγο συμμαζευτήκαμε γιατί το είχαμε παρατραβεί στα τελευταία χρόνια και όχι μόνο η Σαρακατσάνη κι άλλοι. Η φουστανέλα ήταν κοντή πάρα πολύ. Ενώ δεν είναι και η φουστανέλα, πρέπει να είναι κάτω από το γόνατο. Το χαλάσαμε τελείως το πράγμα. Και εδώ είναι η νύφη. Η νύφη εδώ βλέπετε είναι λίγο φορτωμένη παραπάνω και εδώ έχει δύο πόρπες στη μέση τα ζωνάρια. Τώρα θα πείτε γιατί είναι δυο. Η μία πόρπη είναι από τον μπαμπά της και άλλη είναι τον πεθερό της. Που σημαίνει αυτό ότι ενωθήκαμε και είμαστε ένα πράγμα πλέον. Αυτό συμβολίζει αυτές οι δύο πόρπες. Μπροστά είναι η Παναούλα από ό,τι βλέπουμε. Η σχήτ, τις κάλτσες, τσοράπια. Η νύφη πριν μπει στο σπίτι του γαμπρού συνηθίζονταν στα τσαρούχια της νύφης να βάζουν κρασί και ο μικρότερος αδερφός του γαμπρού να πίνει από εκεί μέσα κρασί. Αυτό σημαίνει ότι πλέον είμαστε η ίδια οικογένεια, δεν έχουμε τίποτε να συγχαθούμε με τους ανθρώπους και το ήταν ένα έθιμο. Εδώ και σήμερα αυτά εδώ που βλέπετε και αυτά εδώ ακόμα σήμερα υπάρχουν ακόμη στην Σαρακατσάνικη πολυκουλτούρα και θα αλλάξουν τις βέρες, θα αλλάξουν αυτά όλα, υπάρχουν και αυτά σήμερα. Αυτό που έχει αξία εδώ να δούμε είναι το φλάμπρο. Το φλάμπρο βλέπετε εδώ, βλέπετε δύο χρώματα. Είναι ο κόκκινος, ο βυζαντινός φλάμπρος, τότε του Βυζαντίου, κυριαρχούσε αυτό το χρώμα και ήταν ο βυζαντινός φλάμπρος και αυτόν. Μετά που έγινε με τους Τούρκους Επανάσταση και λοιπά και επικράτησε το μπλε, έχουμε το μπλε φλάμπρο.
Ο Φλάμπορος δεν έχει μεγάλη αξία και σήμερα ακόμη σε τσάνικος γάμος καυθεντικός δεν γίνεται σχεδόν χωρίς Φλάμπορα. Και υπάρχουν πολλά τραγούδια για τον Φλάμπορα. Να πούμε και ένα τραγούδι για τον Φλάμπορα. Ράψτον γερά, ράψτον δάσια, φαγερέρα, αχές και βουνά. Ωρε φαγερέρα, αχές και βουνά, θα τον ξεκλείσουν τα κλάδια. Θα τον ξεκλείσουν τα κλάδια, θα τον γελά επιπεθέρα. Εδώ πλέον αρχίζει να έχει κάποιες στολές γυναικείες, σαρακατσάνικες από διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Εδώ είναι από τη Θεσσαλία. Αυτή εδώ στο λίγο βλέπετε. Πίσω και εκείνη είναι από την Ήπειρο. Και είναι η δικιά μου ερμηνεία. Γιατί έχει τόσο πολύ γρυσέ. Αυτό σημαίνει επειδή έκανε κρύα πιο πολλά εκεί, για να προστατευτεί ακόμη πιο πολύ, είχαν βάλει τόσο πολύ γρυσέ. Για μεγαλύτερη προφύλαξη αυτό είχαν και πιο λίγο. Αυτό εδώ είναι μια φορεσιά, το οποίο αν είχαμε λίγο χρόνο θα τη βλέπαμε και στη μάνα μου, νύφη, παντρεύτηκε με αυτή τη στολή. Λοιπόν, αυτή είναι η Μακεδονίτικη εδώ. Αυτές είναι πάλι από διάφορες περιοχές της Ελλάδας, διάφορες στολές, και εκείνη που βλέπετε εκεί μέσα είναι μια νύφη Βουλγάρα, Σαρακατσάνα στη Βουλγαρία. Συνηθιζότανε πάρα πολύ μετά αυτά τα πολύ φόρτωμα που είχαν οι Βούλγαροι. Αυτή την πήραμε από τη Βουλγαρία. Μοιάζει βέβαια με τις στολές σε πολλά πράγματα, αλλά έχει πολύ στόλισμα επάνω. Εδώ βλέπετε τα παιδάκια που και αυτά ακόμη είχαν τη δικιά του στολή. Αν πάμε λίγο παραπέρα, βλέπετε δυο άλλες κυρίες από εκεί που είναι μεγαλύτερες και η στολή είναι διαφορετική. Κάπως άλλο λίγο στολισμό έχει εκεί πέρα. Και εδώ και εκεί. Εδώ πάλι είναι η ηλικία άλλη, μεσόκοπη. Και εδώ είναι η βαβά, η γιαγιά. Με αυτή τη στολή το πολύ πλούτο μαύρο πλέον και τίποτα άλλο. Αυτά από τις φορεσιές του Σαρακατσάνη. Εδώ είναι ένας κλασικός τσολιάς. Έχει μεγάλη ιστορία εδώ τώρα μπροστά μας. Αυτός είναι ένας μεγάλης ηλικίας, εδώ και ένας παππούς πολύ γέροντας που φοράει αυτή τη στολή. Και σχετικά μεσόκοπος. Εδώ τώρα βλέπετε κάποια πράγματα που αξίζει τον κόπο να σταματήσουμε λίγο. Καταρχήν, να δούμε αυτό το βιβλίο. Αυτό το βιβλίο γράφει εκεί πάνω Δούνε Λαβίν. Ήταν ο λογαριασμός που έκανε ο Τσέλιγκας για να δώσει τι όφελες του κάθε στο τσελιγκά του που είχαν πολύ μαζί, να δώσει ο καθένας τι αναλογούσε. Και έλεγε τι έξοδα είχαμε φέτος, πόσα πληρώσαμε, 1.000 ευρώ. Τι έσοδα είχαμε, 1.400. Άρα και πρέπει να πληρωθείτε τα υπόλοιπα. Πόσο αναλογεί, τόσες χιλιάδες πρόβατα έχουν τόσες. Πόσες αναλογίες του κάθε πρόβατο, 30 ευρώ. Μήτρο, πόσα πρόβατα έχεις, 30. 30 από τόσο θα σου πάρει το δίκη σου. Εσύ πόσα πρόβατα, τόσο, λογιστήριο, χωρίς αδικία, χωρίς τι ας το κάνα και σήμερα αυτό. Καμία μονοθεία, κανένα παράπονο από κανέναν. Επί τη ευκαιρία, είχαμε αναφερθεί νωρίτερα πιο κάτω για κατσελικάτα. Τα τσελικάτα ήταν καλά, αλλά ακόμη καλύτερα ήταν αυτός ο Τσέλιγκας
που ήταν ο κύριος υπεύθυνος για ό,τι συνέβαινε μέσα στο Τσιλιγκάτο. Έπρεπε να βρουν κάποιοι τσέλιδες. Δεν γινόταν εκλογές, δεν γινόταν τίποτα. Απλώς συμφωνούσαν όλοι για κάποιο πρόσωπο κοινής εμπιστοσύνης και ήταν όλοι ευχαριστημένοι. Υπάρχουν πολλές ιστορίες γεροτσελικάδες. Μία που έτοιμο να μου αναφέρω και είναι γεγονός, είναι στην Ξάνθη. Κάποιο τσέλιγας, δεν ξέρω τι είχε κάνει μάλλον, ο ίδιος το ξέρει, και επειδή έκανε λάθος, ζήτησε να το σκοτώσουν. Ποιος θα το σκοτώσει? Κανένα, το θεωρούσαν απαραίτητο. Τους παρακαλούσε, όχι θα με σκοτώσετε. Δεν τολμούσαν να το σκοτώσουν και συνανοήθηκαν να τον πούν να πάει ένα ταξίδι, γιατί είχε μέσα στη Βουλγαρία, σαν κατσάρου βέβαια, συγγενείς. Δέχτηκε να πάει να ξεχαστεί κατά κάποιο τρόπο. Στον δρόμο όμως, τη νύχτα στο βουνό που πήγαινε, τους πήσαν καρτέρ και τους σκοτώσανε. Όσο και αν φαίνεται παράξενο, υπήρχαν μέχρι λίγα χρόνια ζώντες που είχαν αυτή την ιστορία να την μολογάνε. Τόσο έντιμοι ήταν οι τσελιγκάδες, να μην φτάσουμε στη σημερινή σύγκριση να κάνουμε τους δικούς μας, στο πόντος της εισαγωγικών, τους παρενθέσεις μάλλον τους τσελιγκάδες αρχηγούς. Αυτό, πριν προχωρήσω, και αυτό είναι μια ιστορία, ήρθε ένας καθηγητής, τον είχε φέρει ο Δήμος Ερών, καθηγητής Πολυτεχνείου, που ασχολείται με αυτά, με φώνηξε ένα πρωινό Κυριακή, θα αυτό για το μουσείο. Когда του είδα αυτό το πράγμα εδώ, λέω αυτό είναι ένα αρχαίο παιχνίδι. Τι αρχαίο λέει? Πολύ αρχαίο λέω. Σκέφτεται λίγο, το ξαναβουλεύει πάλι. Λέω αυτό είναι η αρχαία πεσή του Ομήρου. Πετάχτηκε πάνω. Δυο στρόγγυλα ξυλάκια, τα κόβει στη μέση, γίνονται 4. Και κάθε ένα πάνω έχει μια γραμμούλα. Το 1, το 2, το 3, το 4. Και τα χτυπάς έτσι. Για να ξεκινήσεις να παίζεις, πρέπει να εξισουλέψεις. Πρέπει να βγει κάποιο ανάποδα. Με τη γραμμή επάνω. Όσο δεν βγάζεις και όσοι με γραμμή, δεν μπορείς να προχωρήσεις να παίξεις να εξισουλέψεις. Και τη συνεχεία ρίχνεις τα κιόσια και αναλόγως. Τι είναι, 3 γραμμές, προχωράς 3 γραμμές. Αν πες πάνω στον άλλον, τον κες λέει, τον κες. Και γίνεται αυτή η συνέχεια γύρω-γύρω. Έχω βρει κάποιον που το ξέρει πολύ καλά, ένας λογοκοδίτης πολιτικής. Σαν επίλογο θα ήθελα να πω να επισκεφτείτε το μουσείο πριν πάνω απ' όλα. Εγώ πιστεύω ότι θα μείνετε ευχαριστημένοι και να το διαδίδετε όχι μόνο στους Σαρακατσάνους και εμείς Σαρακατσάνους, που όσοι έρχονται έχουν πάρα πολύ καλές αναμνήσεις. Λυπάμαι που το λέω και ντρέπομαι, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει βοήθεια πουθενά. Θερμή παράκληση και επισκεφτείτε το. Έχουν όμως και άλλα πράγματα να επισκεφτείτε και επισκεφτείτε και το μουσείο. Έστω και ένα μικρό βολό, θα με το βοηθήσετε. Είμαι ο Θανάσης Λέφας, κατάλληλος είμαι ο γιατρός, ο παιδίατρος Λέφας, ο οποίος επί χρόνια ασχολούμαι με τους Σαρακατσάνους και τελευταία χρόνια χρημάτισα και πρόεδρος του Λογοτεχνικού Μουσείου, το οποίο είναι μια άλλη μου αδυναμία. Και σκέφτηκα να αφήσω και κάτι σαν παρακαταθήκη της νεότερης γενιές. Και αυτό είναι ένα βιντεάκι, μια ξενάγηση απλή, για να τη διαβάζετε αυτοί που σας αρέσει το σαρακατσάνικο και ίσως κάποιοι από εσάς επιθυμείτε να έρθετε να δείτε από κοντά το μουσείο. Θα χαρώ πολύ και από κοντά αν τύχει να συναντηθούμε.